citizens work better together and also to work with scientists and other researchers in order to make use of the data for their personal practices on a local level and to make that data useful at regional, national, global level. And in order to do that, to inspire that many people, we needed to bring together an unusual and varied consortium. And that's what we've done. What we achieved for now is to identify the data gaps in terms of scientific requirement and define a strategy to distribute and deploy the network in different grow places in Europe. The grow place is a specific geographic area where we plan to install hundreds of soil moisture sensors in high density with the participation of hundreds of citizens. Our aim is to empower local communities to collaborate in order to generate and share vital soil data. And in this way, we hope to create new knowledge for better soil management and improving growing practices as a response to a changing climate. Coming up to help that, we've got a series of free online courses where people can learn about ways of food growing that can actually regenerate soils and replenish ecosystems, and start to understand how they can do their own investigations into their own growing spaces as well. The courses are free, they are flexible, and most importantly, the content has been developed by a multidisciplinary team of experts to be robust and engaging. For growth to succeed, it's really vital that we can provide quality data consistently over long periods of time, and also, of course, that we engage meaningfully as a community. So far, we brought together thousands of people on social media and shared amazing stories about people passionate about soil. We help our communities tell stories through blogs, videos, and podcasts, as well as talking to each other on the Grow Forum. This helps them share knowledge, participate in Grow, and improve their growing practices. And then we've also had some considerations about what services could we provide to other specialist users of data, so scientists, potentially business users of data. So the question is, what can we do based on what we have collected as data and insights to generate innovation on the back of that, which can provide some sort of sustainability for the project beyond the project's funded life? We've managed to collect a fair amount of data, and we've proved that that data can be collected, stored, integrated, and to a certain extent visualized. We've got a long way to go yet, but that data's coming, and it's going to start coming in really fast soon. Right now, we're at this critical stage in the project. We're about to launch our first public missions. We're going to be working with thousands of people across Europe and in 9 grow places to collect data, conduct citizen science experiments, and really demonstrate that citizen observatories, that people collaborating together, can solve both local challenges, can connect their growing space to global monitoring, can answer major challenges for science, and can input into and help to shape global policy. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Παύλος Γεωργιάδης και είμαι ένας από τους ανθρώπους που εμπνευστήκαμε, στήσαμε, τρέχουμε, κλιμακώνουμε, επικοινωνούμε και χαιρόμαστε το παρατηρητήριο Grow. Προσωπικά, εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενος σήμερα για 3 λόγους. Ο ένας είναι ότι μπορούμε να φιλοξενούμε αυτό το διάλογο εδώ, στην Αθήνα, σε μια αίθουσα που γεμίζει σιγά-σιγά, αλλά επίσης γιατί καταφέραμε να κάνουμε ένα live stream, μια ζωντινή αναμετάδοση, για να μπορούν να μας δουν οι κοινότητές μας, αυτές που υπάρχουν ήδη και αυτές που έρχονται, εύχομαι, από μακριά. Είμαι επίσης πολύ χαρούμενος γιατί αυτές τις μέρες φιλοξενούμε στην Αθήνα την σύμπραξη του Grow, το Consortium. Είναι ένα φιλόδοξο project το οποίο έχει χρηματοδοτηθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, από το πρόγραμμα Ορίζοντας 2020, αλλά υλοποιείται από 18 οργανισμούς σε 8 χώρες. Και αυτές τις 3 μέρες, μέσα σε αυτήν εδώ την αίθουσα, υπάρχουν κάποιοι από τους ανθρώπους που έχουμε δουλέψει πάρα πολύ σκληρά τα τελευταία 2,5 χρόνια για το παρατηρητήριο Grow. Ο τελευταίος λόγος που είμαι χαρούμενος είναι γιατί μπορούμε να ανοίξουμε αυτόν τον διάλογο, ο οποίος θα μεταφερθεί και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, με εφαλτήριο την Αθήνα. Κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό για τη χώρα μας, η οποία, όπως γνωρίζετε, εδώ και 11 χρόνια βιώνει όλο αυτό το
τη βία της κρίσης, θα έλεγα. Αλλά αν σκεφτούμε λίγο πού βρισκόμαστε σήμερα στο 2019, σε 11 χρόνια θα είμαστε στο 2030. Και αυτό μας φέρνει στην προοπτική της επίτευξης των παγκόσμιων στόχων για τη βιώσιμη ανάπτυξη. Μιλάμε για την Ατζέντα 2030. Και όσον αφορά το παρετητήριο Grow, εμείς φιλοδοξούμε να παραδώσουμε στην κοινωνία συγκεκριμένα αποτελέσματα μετρήσιμα και δεδομένα και υπηρεσίες, οι οποίες αφορούν τον στόχο 2, τον στόχο 13 και τον στόχο 15. Υπάρχουν πολλά προβλήματα με τον τρόπο που παράγουμε και καταναλώνουμε την τροφή μας και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Υπάρχει τεράστια πρόκληση της κλιματικής προσαρμογής και φυσικά ένα πολύ μεγάλο εργαλείο και λύση για να επιτευχθούν αυτοί οι στόχοι είναι η φροντίδα για τη γη. Η επιστροφή στη γη, που όσοι γνωρίζετε λίγο την έρευνα τη δική μου τα τελευταία χρόνια, έχω ασχοληθεί πάρα πολύ με αυτό το θέμα. Αυτό που κάναμε εμείς στο Grow τα τελευταία 2 χρόνια περίπου, και ήταν να δημιουργήσουμε κοινότητες, ζωντανές κοινότητες σε 9 χώρες σε όλη την Ευρώπη, από τον Εύρο, από την Αλεξανδρούπολη, μέχρι τον Ντόνεγκαλ, στην άκρη της Ιρλανδίας, τη Σκωτία, την Ισπανία, την Πορτογαλία, την Αυστρία, το Λουξεμβούργο, την Ουγγαρία, την Ολλανδία. Και αυτές οι κοινότητες είναι αυτές που πραγματικά δίνουν ζωή σε αυτό το έργο. Τα δεδομένα που μοιράζονται, η γνώση που μοιράζονται μέσα από διάφορα εργαλεία ανοιχτής εκπαίδευσης και ανοιχτής τεχνολογίας, τα οποία διανέμουμε και μαθαίνουμε και εμείς ως επιστήμονες μαζί τους. Πώς το κάνουμε αυτό? Το κάνουμε με ένα από τα θαύματα που μας δίνει σήμερα η τεχνολογία, και είναι αυτός εδώ ο αισθητήρας εδάφους, ο οποίος μπαίνει στα χωράφια του κόσμου και αρχίζει και συλλέγει δεδομένα κάθε 15 λεπτά. Και αυτά τα δεδομένα τα ανεβάζουν οι αγρότες στα κινητά τους τηλέφωνα. Αγρότες από το Πραγκί του Δημοτήχου, που εδώ και πολλά χρόνια τους μιλάνε για εδαφική ακεραιότητα, και ξαφνικά βγαίνουμε εμείς και τους λέμε για την ακεραιότητα του εδάφους. Αλλά και αγρότες οι οποίοι νιώθουν ότι καμιά φορά η φωνή τους δεν ακούγεται όταν διαμορφώνονται οι στρατηγικές για την πολιτική του περιβάλλοντος και για τη βιώσιμη ανάπτυξη και για την ανάπτυξη. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο ζητούμενο και το ερώτημα το οποίο ενέπνευσε εμάς να υλοποιήσουμε. Πώς μπορούμε να συνδέσουμε όλους αυτούς τους αγρότες από το βορρά ως το νότο της Ευρώπης, ώστε να λύσουμε μια σημαντική πρόκληση για την επιστήμη, την επαλήθευση των δορυφορικών δεδομένων για την περιβαλλοντική προεπισκόπηση και παρατήρηση, αλλά και να διαχύσουμε το μήνυμα της αναγεννητικής γεωργίας, των καλύτερων καλλιεργητικών πρακτικών, όλα αυτά που θα μας οδηγήσουν στην επίτευξη των στόχων 2, 13 και 15. Δεν θα μακρηγορήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ, εκ μέρους της Culture Polis και του παρατηρητηρίου Grow. Υπάρχει μια ανέκδοτη ιστορία, Drew. There is an anecdotal story, Drew. I was sitting just a few blocks next to this room when in 2015 I received a tweet from Drew Hammond inviting me to join this ambitious project, just literally 3 blocks from here. And then I followed back, I shared my email, she sent in 1-pager, we arranged a Skype call, and I ended up being one of the first 10 people in the project. And it's with a great honor and pleasure that I introduce you to Dr. Drew Hammond, one of the pioneers of digital culture in Europe. Drew has founded the Digital Culture Agency and festival Future Everything in the United Kingdom in 1995. He worked with the Singapore government on the Smart Nation program. He led one of the first open data projects in Europe called Open Data Cities. Together with Drew and this marvelous team, we led the development of the Grow Observatory, which he will present to you today. And Drew has recently joined the University of Edinburgh as Chancellor's Fellow and is helping to establish the Edinburgh Futures Institute. It's a great privilege and honor to have Drew in Athens tonight. Drew will speak about how we demonstrate the vision for Citizens Observatory, and I hope you will enjoy his presentation as much as I do. Thanks, Drew. Thank you, Pavlos, Secretary General, Director, other esteemed speakers. Thanks to the GROW team
everyone who's put on this event. Thanks to you for coming, and a special thanks to those people in Greece who are participating in GROW and being part of this really ambitious project that we're going to introduce to you today. Thank you. So, I'm a European, and I live in Scotland. Pavlos asked me to mention a little bit about what I'm doing now. So I'm working to establish something called the Edinburgh Futures Institute. I've spent most of my career thinking about trying to work towards better futures. We've taken over an entire old hospital. It's where Florence Nightingale used to practice. And we're creating a space where citizens, scientists, artists, designers, policymakers can come together to imagine and create futures. In the GROW Observatory, we took on a very specific challenge. GROW's about climate, it's about food, and it's about soil. Soil underpins life. We depend on soil for our food, but it's a threatened resource. It's being degraded at an alarming rate. Also, the moisture in soil plays an essential role in regulating climate. If we want to understand and predict fires, floods, droughts, we can do that by monitoring soil moisture. So GROW is about all of these things. It's about food security. It's about climate action. It's about life on land, about SDG 2, 13, and 15. So to respond to this challenge, we came up with GROW. And our vision is to support a movement of citizens generating, sharing, and using data and information on growing and land practices to address these urgent challenges for science and society. And how are we doing that? We're doing that through a citizens observatory. So I'll spend a moment to talk about that idea. For me, the background was a project 10 years earlier, in 2006. We were looking at how participation, public participation, creativity, art and design could contribute new data sets to science. And we had this idea. We realized at that time that devices like this were becoming more and more common. More of us are walking around with powerful sensing devices, networked to people around the world. And we came up with this concept of a global observatory of 1 billion eyes, where we could collaborate with people around the world to address major challenges. And that's possible. Some of these numbers are a little out of date already. I'm sure that number's higher of the 79% of Europeans carrying smartphones. Also for GROW, land for growing covers 50% of Europe and there are 8.1 million small farms. And Earth observation services are a massive part of the economy and help us address these urgent challenges such as climate change. Right now, the European Space Agency and other space agencies, NASA, etc., are launching a whole range of new missions. And recent missions have been focused on soil moisture. But it's a holy grail challenge for science to validate those measurements, and in particular, the readings that are derived from models. It's very hard because we don't have real measurements on the ground to verify those space measurements. And so the concept for GROW was born. And this feeds into a wider European initiative led by Europe, led by the European Commission, to create an ecosystem of citizens' observatories.
And this is about doing citizen science, which has been around a long time, more than 100 years, but at a much bigger scale, and contributing really valuable data. As you saw in the video, we spend time to really understand where the valuable data is, where the data gaps are for science, to contribute to satellite science, to other areas of science, data that can have an impact. It can extend our ability to monitor and understand the world. It can empower citizens. It can implement policy, inform policy. It can build the market for the sensors and the devices that people use. And it can strengthen the European role in this. So the GROW project is a three-year Horizon 2020 funded project to demonstrate this concept, to demonstrate that we can do this. We can use these technologies, but most of all that we can come together as citizens, as scientists, as policymakers, as artists to address this, to deliver widespread uptake, robust science, societal impact, and also, we hope, to live beyond that grant. So, you've already heard a little introduction to GROW, you've seen the film. I'm going to tell you a little bit more. So we're doing two what we call missions. One of them is a changing climate mission, and that's the real focus about generating that soil moisture data set, collecting other supporting data. And then we've also got the living soils mission, which is about supporting people to inform their practices, to grow food better, and to regenerate soils. And this is what it looks like. It's about people. It's about people coming together. They may already be connected, they may already be connected through a cooperative, or they may meet through GROW, but it's fundamentally, it's driven by the people. Pavlos has already mentioned that we have these places across Europe we call GROW places, where communities converge and where we're focusing high density distribution of our sensor network. And that sensing network is unprecedented. Before GROW, there were 250 sites across Europe measuring soil moisture. We're extending that into hundreds and thousands of sensors deployed. So it's a continental scale, high density sensing network. We've found ourselves in an unusual position as a project. We hold the entire global stock of the leading consumer soil sensor. That's because the company that manufactured them closed its China plant and its whole IoT department. And so we as a project are carrying that forward and looking at how we can replace that sensor so these projects can continue. And we've looked at that data, and the first half of our project, a big part of it, was about validating that data, looking at validity, looking at quality. We tested our sensors, which are produced at very low cost for people to put in flower pots at home, and we're testing them to be used as a serious scientific device. We did that with laboratory tests, we did that by comparing the sensors to high quality sensors, and we found a very, very good correlation. We're also measuring other things. In the film, it was mentioned that we're measuring canopy cover, slope. We need to understand the landscape, land cover, in order to interpret this data, to generate meaningful information. We've also tested novel approaches to validate regenerative practices, so sustainable growing practices that rather than degrade soils, can maintain soils as a precious resource. And we did experiments with growers in Europe to compare a monoculture approach and a polyculture approach and to compare the yields for each. We're also providing growing advice so people can choose which crops to grow in a changing climate and also adopt more regenerative practices.
So one thing we're developing is a database of edible plants and the times of the year that people plant those in different locations. And that's one part of the Grow app. Can't have a project these days without an app. And our app is a tool to help people submit data, and it's also a source of information for growers. A really big part of Grow is online learning. We're working with one of the major providers of MOOCs, massive open online courses called FutureLearn, and we're providing education to thousands of people about soils, about science, as we heard in the introduction, about the link between the hyperlocal, between our growing space, the soil beneath our feet, and satellites high above, the global climate, to understand the science of that, and also to become citizen scientists. So it's training so that people can conduct these experiments and observations. Grow is about the community. It's about a community in places. It's also about a community online. We're using techniques such as storytelling to build community, to engage people, and we've built our own dedicated platform for that. Unusually, we're using art too. We're using art to interpret these data, to represent these data, so that people can hear the live ecosystem beneath their feet. We have one artwork, not this one actually, called By the Code of Soil, and it represents in sound and image the data of the closest soil sensors to you, but you can only view the artwork when the Sentinel-1 satellite passes overhead. And of course we've built the back end, the data platform. We're working with colleagues and with other projects on the standards so that these projects can come together, so that they're interoperable, so we can build on other people's work, so that our data can be accessible to more people. And critically, for us, Grow is about what we call closing the loop. This isn't about treating citizens and communities as just a source of information, a source of data. Too often that's happened in citizen science projects, that people are just free labor. That's not what this is about. It's about empowering people, empowering communities, and providing valuable information back to them. So as part of our project, we've looked at the questions people have. So we've looked at the questions that growers have about their land when they're cultivating. So how variable is my land? Are there areas with different soil moisture regimes? And we've looked at our data, which includes sensor data, but also observations that people take about their land and other accessible data that we've brought together. And we've looked at the different sites where the sensors are deployed. We've looked at the distribution of those sensors, and we've tried to work out what we can derive. So the sensors, they measure four things. The things that we're really interested in, first of all, moisture, of course, but also temperature and light. And then one of the innovations within Grow is we're developing what we call a gridded product. We're looking at those point measurements, and we're working out if we can derive values for the whole landscape. From those few points in the ground, from this sensor here, if I have another one there, maybe up a hill, can I work out, can I write algorithms that can enable me to look at the soil moisture across that whole terrain? And then we're working with one of the world's leading data visualizers to represent that information in a way that's useful and informative, but that can also inspire, capture the imagination, bring more people into the project. And this is not even a prototype yet, but this will be a visualization that you'll be able to browse, you'll be able to explore the data, you'll be able to interrogate and get inside and understand the soil moisture in that area.
We have other information and services that we're developing. One very important one, red card. That's good, I've got one card, well, two slides left. One very important one is available water content, so not just what the sensor measures, but the water available to plants. And critically, of course, providing a data set to help validate the Sentinel-1 mission for the European Space Agency to improve the accuracy of data from remote sensing and ultimately forecast information on flooding, on droughts, on fires, which have been a major issue in this region. So that's a summary. We're developing data, we're working with communities in places, we're contributing to policy, we're developing services, we've built a platform, and that can contribute to those impacts I mentioned at the beginning. It can extend our ability to monitor and understand the Earth, it can empower people on the ground, it can enhance policy and make it more relevant to more people. It can support the deployment of these sensors, and it can build Europe's role in this very exciting place. So that's us. We're all about partnerships for a sustainable future, and I hope we'll have a chance to involve you in GROW and work with you in the future. Thank you for the time. It's essentially a citizen observatory to collect environmental monitoring data, and the data we're collecting relates to soil and land, and we're using that data with citizens to improve soil and land management. We started out with this idea of thousands of people collaborating to share data and knowledge around problems they face and around major issues for science. What we've achieved so far is we've taken this concept, this idea of a citizens observatory, and we've turned it into something real, something tangible on the ground. GROW benefits soils in two ways, firstly through education and secondly through practice. So thinking about education, we have a number of resources, mostly online, that educate citizens on the importance of soil through the production of crops and a whole range of different services such as the filtration of water, the storage of carbon and the storage of contaminants, for example. And so we've developed an educational resource through massive open online courses, or MOOCs, that train people to become citizen scientists. As well as this, we've got an app that helps people to categorise both their land and the soil conditions in which they're growing. And we're developing an edible plant database that helps to refine planting and harvesting dates for certain edible crops across different regions. The edible plants database is a collection of about 120 plants. There's vegetables, there's herbs, and there's fruit. The database itself contains lots of information about the plant, what it's used for, and it also contains planting and harvesting dates. The planting and harvesting dates are throughout Europe, so there are 12 different European zones that we've used to give advice on planting and harvesting. Most gardeners are experimenters. They try different crops, they try different methods, but not usually in a structured way. So this is where working with GROW and with support from our online courses has helped them have approach their gardening in a more experimental way and helped to produce evidence of what would really work in their space, but also in a more general term. If you do have a garden and your garden is sloping a little bit, the upper part of the slope will have different soil moisture values than your lower part. So if you put one sensor to the top and one sensor to the bottom, and then you start interpolating the data in between the two observation points, that you start estimating the real value for all the points of your garden. By collecting thousands of soil moisture measurements on the ground, GROW will contribute to Earth observation and remote sensing. So it is quite important to get a lot of soil moisture observations on the ground to have a reference for satellite observations. Right now there are thousands of soil moisture sensors in the hands and the growing spaces of citizens in our 9 GROW places. We are working together with our community champions,
from grassroots communities to universities, to distribute more sensors in the coming months, capturing the diversity of climates and land use systems across Europe. Citizens on the Changing Climate mission can collect soil data using a number of tools. Firstly, they need their soil sensor. Then there are a couple of different mobile apps that they need. They need the Flower Power app, which interacts with their sensor using Bluetooth and collects the soil moisture data from the sensor. They also then need to connect their Flower Power account to Grow using the Grow website. And they also need the Grow app, where they can input some other data about their soil. At the end, we'll be connecting this data to satellite Sentinel-1 in order to ground truth and provide a finer grained data set to help scientists and also help individuals predict things like heat waves, droughts, and other extreme events that are coming about due to climate change. Looking ahead, as the sensor network and the data continues to grow, we can look forward to getting our hands on those data. We're going to be producing some visualizations which will enable us to make sense of that data and draw insights about the land around us. And we also want to see creative uses of those data that we haven't imagined. We want to see new ideas emerging from the community. We're going to see people adopting new practices. We're going to see ideas in policy taken up. And most of all, as we move into next year, we want the story of Grow to be told by those people taking part, not by us, but by people who are making it their own and taking it to places that we haven't imagined yet. Έχετε ήδη αρχίσει να παίρνετε μια ιδέα τι κάνουμε εμείς για αυτή τη μεγάλη πρόκληση. Ακούσαμε από τον Drew πώς το design, οι επιστήμες, οι κοινότητες, η τεχνολογία, όλα αυτά τα πράγματα συνδυάζονται για να μπορέσουμε να φέρουμε μια αλλαγή στον τρόπο που βλέπουμε τη σχέση μας ως άνθρωποι με το περιβάλλον. Όμως αυτό δεν είναι κάτι καινούριο. Υπάρχουν επιστήμονες και ερευνητές που το κάνουν αυτό εδώ και πολλά χρόνια. Απλώς η νέα τεχνολογία είναι αυτή η οποία βοηθάει στον εκδημοκρατισμό της επιστήμης, στον εκδημοκρατισμό της κοινωνίας, των δεδομένων, ώστε να μπορεί ο κάθε χρήστης, ο κάθε πολίτης να αλληλεπιδρά άμεσα με το φυσικό περιβάλλον, αλλά να συμβάλλει κυρίως και συγχρόνως για την επιστήμη και για την αλλαγή της πολιτικής. Ένας από αυτούς τους επιστήμονες βρίσκεται και στην Ελλάδα με την ομάδα του και είναι σήμερα μαζί μας. Αναφέρομαι στον κύριο Χάρη Κοντοέ, ο οποίος είναι διευθυντής ερευνών στο Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών και ειδικεύεται στην δορυφορική τηλεπισκόπηση. Είναι συντονιστής του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Beyond, που παρέχει τη δυνατότητα δορυφορικής παρακολούθησης των φυσικών καταστροφών στην Ευρώπη, ιδίως σε ελληνικό έδαφος. Το πρόγραμμα Beyond παρουσιάζει ενδιαφέρον για φορείς επιφορτισμένους με την παροχή πολιτικής προστασίας, αλλά και για αγρότες ή ακόμη και επαγγελματίες του τουρισμού, καθώς το πρόγραμμα στόχο έχει να αξιολογήσει τις μακροπρόθεσμες επιπτώσεις των φυσικών καταστροφών στο έδαφος. Ένας από τους στόχους του Beyond είναι η παρακολούθηση, σχεδόν σε πραγματικό χρόνο, και των δασικών πυρκαγιών, οι οποίες, τολμώ να πω, ότι φέρανε μια δραματική αλλαγή στην αντιμετώπιση των Ελλήνων πολιτών σχετικά με τον περιβαλλοντικό κίνδυνο και το κλιματικό ρίσκο. Και αναφέρομαι φυσικά στη μεγάλη και δολοφονική πυρκαγιά του Ματιού. Κύριε Κοντοέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Θέλω να κάνω μια μικρή υπενθύμηση, διότι σαν project και εμείς στο Grow τρέχουμε ενάντια στο χρόνο. Θέλω να σας υπενθυμίσω ότι έχω μια κόκκινη και μια κίτρινη κάρτα. Οπότε θα σας δείξω μια κάρτα. Στα πόσα λεπτά πριν τελειώσει ο χρόνος? Στα 5 και στο 1. Α, τα γράφετε. 5 και 1. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ εγώ. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Πραγματικά να ευχαριστήσω τους διοργανωτές και τον φίλο τον Παύλο τον Γεωργιάδη για την ευγενική πρόσκληση να βρίσκομαι εδώ μαζί. Είμαι πραγματικά εντυπωσιασμένος από την καλή οργάνωση και τη συμμετοχή. Γνώρισα πολύ πρόσφατα το δίκτυο Grow, αλλά έκτοτε μου κάνουν την τιμή να με καλούν στις συναντήσεις αυτές και κυρίως να βλέπω και να νιώθω πόσο σημαντικό έργο κάνουν.
Ήθελα να σας πω ότι ακούσαμε πολλές φορές σήμερα για δεδομένα. Δεν θα αποφύγω να σας μιλήσω για δεδομένα. Ακούσαμε για δορυφορικά δεδομένα. Μάλλον εδώ είναι το δικό μου το θέμα και για αυτά κυρίως θα σας μιλήσω. Αλλά αν θέλετε, το βασικό σημείο είναι ότι τα δεδομένα είναι πολλά. Σήμερα βρισκόμαστε σε μια εποχή των μεγάλων δεδομένων, όπως λέμε. Δηλαδή, μεγάλο όγκο δορυφορικών δεδομένων, επίγειων δεδομένων, δεδομένων πολιτών. Η ουσία είναι να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε κατάλληλα μοντέλα, να ενώσουμε αυτά τα δεδομένα μεταξύ τους και αυτά τα δεδομένα να δώσουν μια χρήσιμη πληροφορία για τον πολίτη, μια χρήσιμη πληροφορία για αυτόν ο οποίος παίρνει τις αποφάσεις. Η κυρία Γενική Γραμματέας ανέφερε προηγουμένως πολύ εμφατικά τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης. Ακούσαμε ότι υπάρχει και είναι υποχρέωσή μας να φροντίσουμε και να διατηρήσουμε τη βιοπικιλότητα, να έχουμε καθαρό νερό σε όλο τον κόσμο, να έχουμε μηδενική πείνα, επάρκεια στα ενεργειακά αποθέματα, ανθεκτικότητα στην κλιματική αλλαγή και στις φυσικές καταστροφές και μηδενική φτώχεια. Είμαστε στο 2019, οι στόχοι βλέπουν το 2030. Είναι εφικτό αυτό? Αν με ρωτήσετε, θεωρώ ότι είναι μάλλον δύσκολη στόχη και ειδικότερα εάν δούμε κάποια νούμερα τα οποία μιλάνε από μόνα τους. Η φτώχεια σήμερα αγγίζει το 11,3, η πείνα, αν θέλετε, αγγίζει το 11,3 του παγκόσμιου πληθυσμού και 25.000 άνθρωποι πεθαίνουν από πείνα κάθε μέρα και αυτά είναι στοιχεία σημερινά του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Περίπου 2,5 δισεκατομμύρια άνθρωποι δεν έχουν πρόσβαση σε καθαρό νερό ή δεν έχουν καν πρόσβαση σε νερό και υποφέρουν βεβαίως από πολλές μολυσματικές νόσους. Το ενεργειακό απόθεμα. Υπάρχει τεράστιο χάσμα σε ενεργειακά αποθέματα μεταξύ της βορείου, του βορείου ημισφαιρίου και του νοτιού ημισφαιρίου της γης. Στο βόρειο ημισφαιρίο της γης περίπου το 20% του πληθυσμού και καταναλώνει το 70% του ενεργειακού αποθέματος. Στο νότιο ημισφαίριο υπάρχει ένα 70 με 80% του πληθυσμού της γης και καταναλώνει μόνο το 20%. Και έχουμε και μεγάλα χάσματα, μεγάλα κενά ενεργειακού αποθέματος και βεβαίως όλη την ενέργεια που παράγουμε σήμερα την παράγουμε βασισμένη συνήθως κυρίως σε πετρέλαιο και σε άνθρακα, πράγμα το οποίο οπωσδήποτε όπως ξέρετε αυξάνει τα θερμοκηπικά αέρια και δημιουργεί το περίφημο φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής, το οποίο φαινόμενο κλιματικής αλλαγής με τη σειρά του μας φέρνει τις φυσικές καταστροφές, από τις οποίες φυσικές καταστροφές ξαναγκάζονται οι άνθρωποι να μεταναστεύουν και υπολογίζουμε ότι ίσως μέσα στα επόμενα 30 χρόνια περίπου 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι θα μεταναστεύσουν από το νότιο ημισφαίριο στο βόρειο, μάλλον από την Αφρική στην Ευρώπη και κυρίως για το λόγο ότι θα έχουμε σοβαρότατα προβλήματα ξηρασίας και απερίμωσης. Βεβαίως, τα φαινόμενα της κλιματικής αλλαγής και των φυσικών καταστροφών τα βιώνουμε και στη χώρα μας. Θυμόμαστε όλη την φωνική πλημμύρα στη Μάντρα το 2017, η τρίτη χειρότερη πλημμύρα η οποία έγινε στην περιοχή της Αττικής από άποψη θανάτων, η καταστροφική και θανατηφόρα πυρκαγιά στο Μάτι το 2018. Και βεβαίως, είμαι σίγουρος, θυμόσαστε οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, τις καταστροφικές πυρκαγιές το 2007 στην Πελοπόννησο, όπου μέσα σε 3 μερόνυχτα ουσιαστικά κάηκαν 250.000 εκτάρια δασικής γης και γενικότερα οικοσυστημάτων πανίδας και βεβαίως δημιούργησε αυτό το χάος που βλέπουμε εδώ. Και βεβαίως, αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε το πρώτο βίντεο να παίξει. Αν νομίζουμε ότι είμαστε μόνοι σε αυτό, δεν είμαστε μόνοι. Κοιτάξτε τι καταγράφουν οι δορυφόροι μέρα με την ημέρα, χρόνο με τον χρόνο, σε ό,τι αφορά τις ενεργείς αιστείες πυρκαγιάς σε όλο τον κόσμο, σε όλο τον πλανήτη. Βλέπετε λοιπόν ότι η Ελλάδα, και αν θα βλέπατε το 2007, ήταν μόνο μία μικρή κοκκίδα μπροστά σε αυτό το φαινόμενο. Μπορούμε να πάμε παρακάτω. Για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα και να μαζέψουμε πληροφορία, έχουμε λοιπόν αυτούς τους άγρυπνους φρουρούς, αν θέλετε βάλετε το βίντεο, οι οποίοι παρακολουθούν σε συνεχή συστηματική και συνεχή βάση, μέρα με τη νύχτα, τον πλανήτη και δίνουν πληροφορίες για κάθε φυσικό φαινόμενο και για μια πολύ μεγάλη σειρά φυσικών παραμέτρων επάνω από τον πλανήτη, επάνω στη Γη, επάνω στην ατμόσφαιρα της Γης, στην θάλασσα, ακόμα και στα έντο της Γης, αν θέλετε, σε ό,τι αφορά τις τεκτονικές ή άλλες γεωλογικές ή εφιστιακές διεργασίες που συμβαίνουν.
Ουσιαστικά οι δορυφόροι συλλέγουν την ενέργεια η οποία αντανακλάται στη γη, είτε από την ελληνική ενέργεια είτε τη θερμική ενέργεια η οποία βγαίνει από τα σώματα. Καταγράφουν αυτή την ενέργεια σε πάρα πολλά μάτια, αυτά τα οποία έτσι λοιπόν, γι' αυτό αυτή είναι και η ουσιαστική διαφορά ανάμεσα στην παρατήρηση του ανθρώπου και στην παρατήρηση του δορυφόρου. Ο άνθρωπος έχει δύο μάτια και βλέπει ουσιαστικά όλο το φάσμα σε μία παρατήρηση. Ο δορυφόρος έχει μέχρι και 250 μάτια και βλέπει πολλά διαφορετικά κομμάτια του φάσματος και την ίδια απεικόνιση του ίδιου πράγματος σε πάρα πολλές διαφορετικές καταστάσεις. Στο Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών λειτουργούμε το κέντρο, Διαστημικό Κέντρο Διαχείρισης του Περιβάλλοντος και Φυσικών Καταστροφών, το οποίο είναι άρρηκτα συνδεδομένο με το Παγκόσμιο Πρόγραμμα Διαστημικής, το οποίο είναι το πρόγραμμα Κοπέρνικου, στο οποίο λειτουργεί η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Στο κέντρο μας παρακολουθούμε τις φυσικές καταστροφές, οι οποίες συμβαίνουν σε πραγματικό χρόνο σε μια ευρύτερη περιοχή της Ευρώπης, της Βορείου Αφρικής, της Μέσης Ανατολής και των Βαλκανίων, αλλά και από το πρόγραμμα Κοπέρνικους ενεργοποιούμαστε συχνά πυκνά για να δώσουμε λύσεις και να αντιμετωπίσουμε τον κίνδυνο από τις φυσικές καταστροφές σε ολόκληρο τον πλανήτη, σε πάρα πολλές χώρες. Δεδομένα. Χρησιμοποιούμε δεδομένα τα οποία προέρχονται από τους δορυφόρους, δεδομένα τα οποία προέρχονται από εναέριες επανδρομένες και μη επανδρομένες πλατφόρμες. Χρησιμοποιούμε δεδομένα από τα επίγεια δίκτυα, αλλά και δεδομένα από τα δίκτυα των πολιτών. Και η μεγάλη πρόκληση για μας είναι να μπορέσουμε να μαζέψουμε όλες αυτές τις πηγές των δεδομένων, να τις συνδυάσουμε μεταξύ τους, η μία να διορθώσει την άλλη και στο τέλος να καταλήξουμε από το δεδομένο το οποίο γνωρίζουμε ότι είναι ένα bit 01 ή πολλά εκατομμύρια bits σε μία πληροφορία. Μία πληροφορία η οποία είναι χρήσιμη και λέει εδώ υπάρχει πυρκαγιά. Εδώ εξελίσσεται και με αυτόν τον τρόπο μία πλημμύρα ή αέρια θερμοκηπίου. Έχουμε πολλές εγκαταστάσεις στο Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών. Δεν προλαβαίνω να σας εξηγήσω, αλλά είναι ένα μοναδικό κέντρο το οποίο συλλέγει δεδομένα για όλη την νοτιοανατολική Ευρώπη. Δεδομένα πολλών και κυρίως τα δεδομένα του προγράμματος Κοπέρνικους. Είναι οι διαστημικές αποστολές Sentinel. Στο πρόγραμμα το διαστημικό της Ευρώπης έχει δύο μεγάλους πυλώνες. Ο ένας είναι ο πυλώνας των δορυφόρων και ο άλλος είναι ο πυλώνας των εφαρμογών. Στο κέντρο μας ουσιαστικά συλλέγουμε πολλά terabytes πληροφορίας την ημέρα. Αυτό είναι το επιχειρησιακό μας κέντρο στο Αθηνικό Αστεροσκοπείο και τα αναδιανέμουμε σε όλο τον πλανήτη και στις διαστημικές υπηρεσίες ανά τον κόσμο, στην NASA, στην Αυστραλιανή Διαστημική Υπηρεσία και βεβαίως και στον τελευταίο πολίτη. Ο κύριος Γεωργιάδης μίλησε για εκδημοκρατισμό των δεδομένων. Σήμερα τα δεδομένα είναι ελεύθερα. Είναι πολλά όμως. Το να πάρεις τα δεδομένα είναι ένα θέμα και μπορούμε και τα δίνουμε. Πλέον τα δίνουμε ελεύθερα τα δεδομένα. Το να τα επεξεργαστείς όμως και να βγάλεις πληροφορία από τα δεδομένα είναι η βασικότερη πρόκληση σε μας. Το πρόγραμμα Κοπέρνικους είναι λοιπόν το ευρωπαϊκό πρόγραμμα το οποίο δίνει σε παγκόσμια κλίμακα, αν θέλετε, πληροφορία σε καθημερινή βάση, ελεύθερα δεδομένα για την ατμόσφαιρα, για το μονοξίδιο, για το διοξίδιο, για το άζωτο, για την υγρασία του εδάφους, όπως πολύ καλά αναφέρθηκε προηγουμένως, για την χλωροφύλη και ούτω καθεξής. Δηλαδή, όλες τις φυσικές παραμέτρους οι οποίες υπάρχουν και τις οποίες μπορούμε να μετρήσουμε από το διάστημα επάνω στον πλανήτη. Εδώ, για παράδειγμα, έχουμε μια άλλη ωραία λήψη, η οποία δείχνει μια καταστροφή η οποία έχει γίνει. Είναι μια ανθρώπινη δραστηριότητα. Είναι μια στην εμπόλεμη περιοχή του Ιράκ, όπου μια πετρελαιοπηγή έχει βομβαρδιστεί, καίγεται συνεχώς, αναδύει όλο αυτό το καπνό και το αέριο, τα αέρια αυτά, τα τοξικά αέρια στο περιβάλλον. Μια πληροφορία την οποία την συλλέγουμε και την οποία παρακολουθούμε συστηματικά από τα δορυφορικά αυτά μάτια. Και πολλές άλλες εφαρμογές. Γιατί το πρόγραμμα Κοπέρνικους πώς λειτουργεί σήμερα και θα ήταν ίσως σκόπιμο να σας πω, όσο και αν ο κύριος Γεωργιάδης μου δίνει ένα λεπτό, θα χρειαστώ λίγο παραπάνω. Ευχαριστώ. Κοιτάξτε να δείτε, είναι σημαντικό να το πω, γι' αυτό και θα τα πάρω. Δεν θα ήθελα να καταχράσω πάρα πολύ τον χρόνο σας, αλλά το πρόγραμμα Κοπέρνικους είναι μια μοναδική ευκαιρία για τον Ευρωπαίο πολίτη και όχι μόνο, και για τον παγκόσμιο πολίτη. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δίνει τις υπηρεσίες του δωρεάν. Δίνει τα μέσα του δωρεάν, την παρατήρηση δωρεάν, αλλά και τις πληροφορίες δωρεάν. Το πρόγραμμα
διαχείρισης φυσικών καταστροφών, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα παγκόσμιας εφαρμογής, είναι ένα πρόγραμμα ελεύθερο. Εάν η πολιτική προστασία μιας χώρας θελήσει να ζητήσει την πληροφορία για τον κίνδυνο για μια καταστροφή, πλημμύρα, πυρκαγιά, ένα τοξικό νέφος το οποίο μεταδίδεται στην ατμόσφαιρα από ένα βιομηχανικό ατύχημα, απλά ενεργοποιεί το πρόγραμμα Κοπέρνικους. Το πρόγραμμα Κοπέρνικους έρχεται σε εμάς. Σαν εμάς υπάρχουν 4-5 κέντρα σε όλη την Ευρώπη. Και εμείς αναλαμβάνουμε να δώσουμε αυτό που έλεγα προηγουμένως, να μαζέψουμε, να συλλέξουμε τα δεδομένα από τους δορυφόρους, από τα επίγεια δίκτυα και δεδομένα πολιτών εκεί όπου υπάρχουν και να τρέξουμε μία σειρά από μοντέλα τα οποία δίνουν αυτή την πληροφορία. Για παράδειγμα, τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε ενεργοποιηθεί το δικό μας κέντρο μόνο 20 φορές από διάφορες πολιτικές προστασίες από όλο τον κόσμο, όχι μόνο την Ευρώπη. Θα δείτε Περού, Χιλή, το αρχιπέλαγο των Αζωρών, από χώρες της Αφρικής κτλ. Για πάρα πολλές φυσικές καταστροφές. Για παράδειγμα, το αρχιπέλαγο των Αζωρών ενεργοποίησε για να δώσουμε μία εκτίμηση για όλους τους κινδύνους. Για παράδειγμα, εάν είχαμε κάνει μία εκτίμηση κινδύνου για τη Μάντρα, θα μπορούσαμε ενδεχομένως να έχουμε αποφύγει αυτό το μεγάλο καταστροφικό γεγονός της Μάντρας. Αυτό γίνεται όμως πριν. Και αυτό ακριβώς που σας δείχνω τώρα το παράδειγμα είναι το πριν. Το αρχιπέλαγος λοιπόν των Αζωρών, αυτοί για 10 νησιά μας ζητήσαν να τους εκτιμήσουμε τον κίνδυνο. Για σεισμό, για πλημμύρα, για τσουνάμι, για κατολισθήσεις, για ηφαιστειακή έκρηξη και ροή λάβας και για διάβρωση εδαφών. Και εδώ βλέπετε παραδείγματα όπου ένα σενάριο ενός σεισμού, ιστορικού σεισμού που έγινε έξω από τη Λισαβόνα, δημιούργησε ένα τσουνάμι, το οποίο τσουνάμι φτάνει στα νησιά, εκτιμάμε το ύψος του νερού που φτάνει στις ακτές των νησιών, εκτιμάμε σε πολύ μεγάλη κλίμακα ποιο είναι το βάθος από την ακτή και προς τα μέσα που θα φτάσει στο νερό και δίνουμε μέτρα αντιμετώπισης προκειμένου, εάν υπάρξει ένα τέτοιο γεγονός, να μπορέσει να αντιμετωπιστεί σε ένα σημαντικό βαθμό. Αυτή είναι η πρόληψη. Και αυτή την πρόληψη μπορεί να την κάνει κανείς σε ένα σωρό φυσικές καταστροφές, όπως την κάνει το κέντρο μας για πάρα πολλές διαφορετικές περιπτώσεις που έχει ενεργοποιηθεί στο παρελθόν για πλημμύρα, για πυρκαγιά, για παράκτια διάβρωση, για τσουνάμι και ούτω καθεξής. Και το κέντρο επίσης ενεργοποιείται μαζί με την Γερμανική Αεροδιαστημική Υπηρεσία, στο να παρακολουθεί πάλι για τις ανάγκες του προγράμματος Κοπέρνικους τις πυρκαγιές, οι οποίες είναι ενεργείς, αλλά και την εκτίμηση της καταστροφής από πυρκαγιά σε καθημερινή βάση, 4 παρατηρήσεις το 24ωρο σε όλη αυτή την τεράστια περιοχή που βλέπετε. Είναι όλη η Ευρώπη, είναι όλη η Βόρεια Αφρική, είναι η Μέση Ανατολή, τα Βαλκάνια. Είναι μια περιοχή που την παρατηρούμε εμείς με τα μέσα μας και η Γερμανική Αεροδιαστημική Υπηρεσία με τα μέσα της και τροφοδοτούμε συνέχεια το πρόγραμμα Κοπέρνικους για να ενημερώσει με τη σειρά του κάθε χώρα και κάθε πολίτη για κάθε ενεργή αιστεία πυρκαγιάς. Και αυτό συμβαίνει και τώρα και σήμερα και τώρα που μιλάμε. Δεν σταματάει αυτή η υπηρεσία, άσχετα αν στην Ελλάδα σήμερα δεν έχουμε πυρκαγιές, κάπου αλλού υπάρχουν. Και βεβαίως όλη αυτή η υπηρεσία είναι μια διεθνώς βραβευμένη υπηρεσία, την οποία την δώσαμε για πρώτη φορά σε μια σχετικά χαμηλή ανάλυση το 2007. Εδώ θα αναγνωρίζετε, είναι οι πυρκαγιές στην Πελοπόννησο σε μια συστηματική παρακολούθηση ανά 15 λεπτά. Και σήμερα βέβαια αυτή δίνεται σε πολύ πολύ μεγαλύτερη κλίμακα και ανάλυση. Και γιατί δίνεται? Διότι ακριβώς μπορούμε να συνθέσουμε πληροφορίες από πολλές διαφορετικές πηγές, από πολλούς διαφορετικούς δορυφόρους και βεβαίως από δεδομένα από τα δίκτυα των πολιτών. Θα τα περάσω όλα αυτά, διότι δυστυχώς δεν έχω το χρόνο να σας τα παρουσιάσω, αλλά θα ήθελα να σας πω για το μάτι. Το μάτι ήταν μια πυρκαγιά την οποία την ανοιχνεύσαμε με τα δορυφορικά συστήματα 5 λεπτά ακριβώς μετά από την ώρα που έδωσε η πυροσβεστική υπηρεσία. Βέβαια, τα συστήματά μας είναι στην υπηρεσία, είναι στο κέντρο επιχειρήσεων της πυροσβεστικής υπηρεσίας, δίνουν συνεχώς πληροφορίες και βέβαια μέσα σε μια μισή ώρα είχαμε την εικόνα ότι η φωτιά ήταν ήδη στο αστικό περιβάλλον και η μοναδικότητα που παρουσίασε αυτό το φαινόμενο και όπως ακριβώς φαινόταν, όπως έτρεχε και όπως δίνονταν οι δορυφορικές παρατηρήσεις, ήταν ότι η μετακίνηση της φωτιάς σε αντίθεση με το ότι συνέβαινε διαχρονικά, ιστορικά, ήταν από
ήταν από δυτικά προς από δύση προς ανατολή. Μία κατεύθυνση ανέμου, η οποία δεν είχε ξαναυπάρξει κατά τις καταγραφές που κάνουμε εμείς τα τελευταία 30 χρόνια. Η κατεύθυνση του ανέμου είναι συνήθως, όπως βλέπετε, βορράς-νότος, και γι' αυτό και οι περιοχές που καίγονται, όλα αυτά τα έχρωμα πολύγωνα που βλέπετε εκεί, έχουν κατεύθυνση βορράς-νότος. Τέτοια πυρκαγιά που να πάει τόσο μέσα ανατολικά και να πάει προς την πόλη, δεν είχε υπάρξει κατά τις καταγραφές μας τα τελευταία 30 χρόνια. Και βεβαίως το κέντρο μας παρακολουθούσε συνεχώς την εξέλιξη, τις επιπτώσεις, την επιφάνεια που είχε καταστραφεί και έδωσε βεβαίως και με τα drones τα οποία πέταξε στη συνέχεια ακριβείς εκτιμήσεις σε επίπεδο καταστροφής, σε επίπεδο ιδιοκτησίας. Οι πυροσβέστες, πρέπει να πω, και το σώμα της πυροσβεστικής είναι συνήθως πάρα πολύ κοντά μας και μαζί έχουμε αναπτύξει όλες αυτές τις υπηρεσίες με την συνδρομή τους από το επίπεδο του χρήστη, αυτού που θέλει την πληροφορία και πώς τη θέλει την πληροφορία. Και στη μάνδρα, για να κλείσω, γιατί ξέρω ότι έχω καταχραστεί το χρόνο σας, θα ήθελα να δώσω ακόμα ένα παράδειγμα του τι σημαίνει πρόληψη. Βέβαια, εδώ δεν είχαμε πρόληψη. Εδώ είχαμε ένα γεγονός ραγδαίο, το οποίο συνέβη και το οποίο βέβαια μας έπιασε τελώς απροετοίμαστο σε μια περιοχή η οποία είχε, βιαστεί με το χειρότερο τρόπο σε ό,τι αφορά τον τρόπο που εμείς οι ίδιοι άνθρωποι είχαμε φτιάξει το περιβάλλον αυτό μέσα στο οποίο ζούσαμε. Αλλά τα ραντάρ του Εθνικού Αστεροσκοπίου μέτρησαν αμέσως το ύψος της βροχόπτωσης, αυτής της ραγδαίας βροχής η οποία έπεσε. Τα μοντέλα μας δώσανε αμέσως, σχεδόν αμέσως, την έκταση της πλημμύρας. Τα δορυφορικά δεδομένα διόρθωσαν τα μοντέλα και τα δύο μαζί, το ένα μαζί με το άλλο, έφτιαξαν μια ακόμα πιο πιστή εκτίμηση της διασποράς και της πλημμύρας και βεβαίως μπορούσαμε να φτιάξουμε σχετικά άμεσα και να δώσουμε στις υπηρεσίες και σε αυτούς τους επισπεύδοντες, αυτούς οι οποίοι προσπαθούσαν να διαχειριστούν το πρόβλημα, τα κρίσιμα σημεία. Σημεία τα οποία φαίνονταν ότι εκεί κάτι δεν λειτουργούσε καλά, οι χήμαροι είχαν κλείσει ή είχαν παρεμποδιστεί από φυσικές, από ανθρώπινη δραστηριότητα. Θα κλείσω εδώ, έχω πάρα πολλά θα μπορούσα να σας πω, αλλά καταλαβαίνω ότι ίσως έχουμε μία συζήτηση και θα μπορούσα να σας πω περισσότερα στο πλαίσιο της συζήτησης. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και στη διάθεσή σας. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Πραγματικά αξίζει τα έξτρα λεπτά για να ακούσουμε αυτά που μας είπατε, διότι δεν τα ακούμε πολύ συχνά, δυστυχώς, ούτε από τον τύπο, ούτε από άλλα κανάλια που έχουμε, αλλά κυρίως γιατί μας παρακολουθούν οι κοινότητες μας σε διάφορες χώρες και ίσως έτσι, ακούγοντας έναν επιστήμονα, μπορούν να καταλάβουν και οι ίδιοι οι χρήστες του Grow με τους αισθητήρες το πόσο σημαντικό έργο επιτελούν, βγαίνοντας κάθε τόσο στους αγρούς τους και συλλέγοντας αυτά τα εδαφικά δεδομένα. Όμως, η συμβολή του Grow δεν είναι μόνο όσον αφορά την εκπαίδευση των αγροτών με ανοιχτό τρόπο ή την συμβολή της, τη συμβολή τους στην επιστήμη. Ανοίγεται μία προοπτική για τη συμβολή αυτών των δεδομένων των πολιτών, για τη διαμόρφωση πολιτικής, για τη διαμόρφωση στρατηγικής που αφορά την περιβαλλοντική προστασία και την προστασία των τοπίων. And therefore, I would like to invite my colleague in GROW, Dr. Deborah Long, who is trained as a paleoecologist, but moved from the world of landscape history and plant use to environmental conservation and environmental policy. Deborah has worked with us at the GROW Observatory as program director since December 2016, and she will explain to us how citizen data can be used for smart policy making. Good evening. It's very good to be here with you all. I'm going to make the link, really, between what we're doing at GROW and what the citizens are helping us do and how policymakers can use what we're doing. So, how can citizen observatories like GROW contribute to the international and national sustainable development goals? That's what I'm going to explore a little bit. So, traditionally, citizen observatories gather data to fill data gaps. So, in the UK, we have quite a few traditional data collection citizen science projects
For example, the Big Garden Bird Watch, which takes place every January, and the Great British Beach Clean, which takes place every summer. And what they do is they collect data that then is used to fill data gaps that otherwise we would find difficult and expensive to fill. But what we have now in front of us is we have new opportunities for gathering data on a much, much wider scale using new technologies. And that's what GROW is doing. We can gather high quality data at scales that are much, much wider than science would be able to do. And what that does, because it involves citizens in gathering that data, is that it increases trust in official statistics. So, what I'm going to talk about is how GROW can help build the trust. It can gather data, but it can also gather data to help fill gaps in indicators that are very, very difficult to measure otherwise. And I'm thinking of, for example, indicators on climate change and ending poverty. In GROW, we're particularly looking at three sustainable development goals, and that's why we have these lovely banners behind me. We're looking at SDG, Sustainable Development Goal 2, to end hunger. We're looking at SDG 13 on climate change, and we're looking specifically at SDG 15, life on land. Okay, sorry. So, what can GROW do? Well, Drew has already touched on this a little bit. We can provide data at scale. And I'm not just talking about geographic scale, I'm also talking about temporal scale. But on a geographic basis, we're providing data from across Europe, and we're providing a lot of data. So Drew mentioned that the International Soil Moisture Network has 250 stations across Europe. GROW already has nearly 2,000, and we're aiming for 10,000. That's the kind of scale we're talking about. However, we also collect data on a temporal scale that's very valuable. Our sensors, our flower power sensors, take measurements every 15 minutes, and they measure soil moisture, air temperature, and light levels. Those are the three elements that we're particularly interested in, and they do that over a period of months and over a period of years, and that's very valuable data. So, what can we contribute precisely to sustainable development goals? I'm going to talk in a little bit more detail about the three that I've already mentioned. So, first of all, SDG 2, aiming to end hunger and achieve food security. The target is to ensure more sustainable food production and more sustainable, resilient agricultural practices in order to work on food security. And what's GROW doing about that? Well, we're enabling more people to manage soil and land sustainably and grow locally appropriate food. And there are obviously obvious benefits there in growing more food and growing food locally so that it's more resilient to change. If we talk about SDG 13, taking urgent action to combat climate change, we're looking to improve education, awareness raising, and institutional capacity to address climate change. And what's GROW doing there? We're enabling land managers, citizens, and policymakers to contribute to climate change models. And Drew explained a little bit about how we were doing that. But at the same time, we're also encouraging citizens and growers at a larger scale to use locally appropriate and sustainable growing practices. Finally, I'm going to talk about SDG 15, life on land. And the target, or the aim there in terms of the goal, is to protect, restore, and promote sustainable use of terrestrial ecosystems. So what's GROW doing there? Well, again, we're enabling land managers and growers to manage their land and their soil sustainably. And we're also working with policymakers at local, regional, and national level to use that data to implement policy on land management in terms of ecosystems.
There is, however, a need to make the link between the data and the knowledge that growers are sharing amongst themselves with scientists and with policymakers. We need to make the link to policymakers so that they know what the potential of all of this data and these educated and well-trained citizens actually are, and how they can access that data. So that's what we're doing. We're making the link between the two audiences. And what we're trying to do is to help build citizen science and data into future monitoring and then delivery of action to achieve the Sustainable Development Goals. I will just explain who that group of people are. They are the SDG, the Sustainable Development Goal Citizen Observatory Interest Group, and altogether they're writing a paper at the moment that should be submitted next month about how to integrate citizen data into SDG implementation and delivery. So look out for that one. However, once we've provided access, once we've demonstrated the potential of citizen data, there are a couple of things that we need to assure policymakers of, and one of those is data quality. We need to assure policymakers and scientists that the data that the citizens are collecting is of high quality. And we do this in several ways. Drew mentioned that we've been testing how robust the data is that we collect via Bluetooth onto mobile phones from the sensors. We also do that through training, and this is a picture of our community champions who are in each of the 9 grow places that Pavlos mentioned, and they are receiving a training course from one of our soil scientists, and you can read about what happened at this training course on one of our blogs, which is called From Hungary to Austria to Portugal via a really interesting hole. That's on our website. Most importantly, though, citizen observatories can build trust. We can build trust between government and policymakers, scientists and citizens. And the way we do that is because citizens' observatories build on agreed principles in terms of data privacy, in terms of providing meaningful engagement, the citizens can see their data being used by policymakers. In terms of transparency, citizens can see how their data is used. And in terms of ability to change, citizens can see governments actually using their data and implementing that data. I mean, the data are not being suppressed or ignored. And when citizens can see their data being used, and can see their data holding governments and policymakers to account, citizens are much, much more motivated and more likely to raise awareness of sustainable development goals in their own community, and they're more likely both to contribute to the process and to take and be part of collective action to transform society, to reduce poverty, increase equality, and halt environmental degradation. If you want to read more about the policy links that we make, then go and visit our blogs, where you can also read the one about the really interesting hole. And then there's our contact information. Thank you. The Grow Place gathering really consolidated a community of practice with the community champions around Europe. A community of practice enables us to go further than just a network. It enables relationship building and connection. It empowers the champions to share problems and co-create solutions. And it really allows us to co-create knowledge. A great moment for the Grow Observatory that we have all of you here. We have representatives from Portugal, from Luxembourg, from Scotland, from Ireland, from Austria, from Greece. So far, we have installed several hundreds of soil moisture sensors around Europe just because of you, our community champions. This is an opportunity for all of us to find ways how we can ramp up our activity and how we can work together to deliver ambitious goals. It's so exciting to meet the other community champions and to exchange about challenges and also about solutions they have, and we can even share our materials and
and it's a great help for me, I think, in the future. The project itself is demonstrating the concept of Citizen Observatory, involving sensors and different observations through the pipeline of data, the engagement and empowerment of citizens, the deployment of sensors, and the understanding and actioning and changes of practice. I feel very lucky that soil scientists came to dig a soil profile on the land that I'm using for growing vegetables. And I remember telling one of them, I'd love to see what you can see through your eyes at the moment. I learned a great deal about how the soil over time was built, so historically how soil is building, and what we can do to improve it. All kind of soil moisture movement and soil solution movements happens in the cracks, in the soil pores. And then you dissolve something and later precipitate it, evaporate it in the deeper horizons, it's gonna happen on the surface of the structural elements. Soil moisture affects the vegetation growth and therefore also the crop productivity, but that's not the only reason. Soil moisture also impacts the climate. At this point, the in situ sensor come into play, because what we can do is then taking the soil moisture that is estimated by satellite and taking the measurements recorded from your sensors and then compare. That's what attracted me first. It's kind of like you go to the doctor, they take your pulse, they take your temperature, they take your blood pressure, you have sensors in different parts of the body. And I think that we have to look at our farms the same way. There is the Flower Power app that you use with your sensor to install the sensor and to gather the sensor data. And then there is the Grow Observatory app with which you collect the land survey data, the land features around the sensor. And then whenever or if ever you do stuff around the sensors. One of the things that is incredibly important, of course, is empowering people. Education, how do we go about this? Capacity building, giving the skills to people and learning the skills ourselves, and having a kind of social innovation around this type of activity. I feel that I'm going to be able to take home a lot more knowledge and understanding of the Grow Observatory project, which will help me talk to more people who can then get a better understanding of soil and help with their own personal contribution. Most of the documents and informations are given, so we have a really good support. There's a wealth of knowledge out there, and there's an absolute desire and a determination to improve things, to get the message out across Europe and to get more people recruited to understand the real issues behind the climate change and what improvements we as growers and farmers can make in our soil. Besides that, I'm very inspired to inspire others on citizen science. Αυτοί εδώ οι άνθρωποι είναι οι 9 πρωταθλητές της κοινότητας του Grow στις 9 χώρες. Είναι η ψυχή αυτού του project. Και αυτοί οι άνθρωποι και αυτές οι κοινότητες κάνουν αυτό το project πραγματικά ξεχωριστό. Γιατί όπως όλα τα project έχουν μια αρχή και, ένα τέλος. Αλλά αυτό που εμείς θελήσαμε να αφήσουμε σαν κληρονομιά σε αυτές τις 9 κοινότητες είναι ότι μένουν νέες συνδέσεις, νέα γνώση, η τεχνολογία, αυτή η νέα εποχή και η νέα προσέγγιση. Πιστεύουμε πάρα πολύ σε αυτές τις κοινότητες. Αυτές εδώ είναι που θέλουμε να υποστηρίξουμε, να ενδυναμώσουμε, να τις προχωρήσουμε και πέρα από τον Νοέμβριο του 2019 που η τωρινή χρηματοδοτούμενη ζωή αυτού του project λύγει. Και είναι πραγματικά οι άνθρωποι οι οποίοι τροφοδοτούν με τόση ενέργεια, feedback και νέα γνώση όλους εμάς που καθόμαστε και δουλεύουμε για να στήσουμε όλα αυτά τα ωραία πράγματα που σας εξηγούν οι ομιλητές. Ο επόμενος ομιλητής είναι ένας πάρα πολύ καλός φίλος, πάνω απ' όλα, και σύντροφος, τολμώ να πω, ο Κωνσταντίνος ο Μαχαίρας από την οργάνωση Γη. Με τον Κωνσταντίνο έχουμε βρεθεί μαζί και στο Παρίσι, στην COP21, και με τον Πέτρο τον Κόκαλη και τη Μαριάννα την Πενταγιώτη. Έχουμε μαγειρέψει μαζί στο κέντρο της γης, σε δρόμους. Είναι ο διευθυντής της οργάνωσης Γη και ο πρόεδρος για την ελληνική πλατφόρμα για την ανάπτυξη.
Η οργάνωση Γη είναι μια μη κερδοσκοπική οργάνωση που δημιουργήθηκε το 2010 από ανθρώπους που πιστεύουν σε ένα πολιτισμό περιβαλλοντικής και κοινωνικής νοημοσύνης. Θα θέλαμε να μας το εξηγήσεις αυτό. Υιοθετεί τη βιωματική εκπαίδευση, πιστεύει στις ανθρωποκεντρικές πρακτικές της βιώσιμης ανάπτυξης και πιστεύει ότι τα περιβαλλοντικά προβλήματα είναι πρωτίστως κοινωνικά. Στόχος της οργάνωσης Γη είναι η μεταβολή του κυρίαρχου μοντέλου παραγωγής και κατανάλωσης και προτείνει το μοντέλο μιας κυκλικής οικονομίας. Αναλαμβάνοντας δράση για τους παγκόσμιους στόχους σε τοπικό και εθνικό επίπεδο. Από τον Κωνσταντίνο Μαχαίρα. Γεια σας και από μένα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους διοργανωτές, τον κύριο Λαοπόδη, τη Στεφανία και τον Παύλο για τη σημερινή πρόσκληση. Ο Παύλος έχει δίκιο, η φιλία είναι χρόνια και η συνεργασία καλά βαστά και προχωράμε συνεχώς σε καινούργιες δράσεις. Να δηλώσω επίσης, παρότι δεν θα έχουμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε αργότερα με την Γενική Γραμματέα, το πόσο χαρούμενοι μπορούμε να είμαστε κατά τη γνώμη μας ότι έχει βγει μπροστά το Υπουργείο Περιβάλλοντος να αναλάβει την ευθύνη εφαρμογής στην Ελλάδα και μέρος της αποστολής μας στα κοινωνία των πολιτών πρέπει να είναι να το στηρίξουμε. Όπως επίσης να δηλώσω ιδιαίτερα εντυπωσιασμένος από τα δύο προγράμματα που μας έχουν παρουσιαστεί από το, για τον Grow, που, από την Deborah και τον Drew, που παρότι το παρακολουθώ δεν είχα συνειδητοποιήσει το εύρος των εργαλείων και βεβαίως το Beyond του καθηγητή, το οποίο πραγματικά το ότι υπάρχει τέτοιου είδους δημιουργία δεδομένων στην Ελλάδα είναι πραγματικά εντυπωσιακό και ελπιδοφόρο. Τώρα να σας πω λίγο για εμένα. Εκπροσωπώ σήμερα εδώ πέρα δύο φορείς. Είμαι ο Γενικός Διευθύντης της Οργάνωσης Γη και παράλληλα και ο Πρόεδρος της Ελληνικής Πλατφόρμας για την Ανάπτυξη. Εμείς δεν δεξάγουμε επιστημονική έρευνα, δεν παράγουμε νέα εργαλεία όπως αυτά που μας έχουν παρουσιαστεί, ούτε διαμορφώνουμε πολιτική σε αυτό το επίπεδο όπως το Υπουργείο. Ο δικός μας ρόλος είναι διαφορετικός. Ο δικός μας ρόλος αφορά το πώς μπορούμε να παρακινήσουμε, να ενημερώσουμε, να βοηθήσουμε τον πολίτη να υιοθετήσει αυτά τα νέα εργαλεία, τον πολίτη να καταλάβει ότι έχει άποψη, είτε ως καταναλωτής, είτε και ως ψηφοφόρος, για το πώς θα διαμορφώσουμε τα επόμενα βήματα και τελικά να δημιουργήσουμε και συνεργασίες, να ρίξουμε γέφυρες μεταξύ των διαφορετικών stakeholders, όπως το ονομάζουμε, ώστε τελικά να συμβάλλουμε στη συνδιαμόρφωση, αν θέλετε, της πολιτικής. Και νομίζω ότι εξιστορώντας λίγο τις δράσεις μας και σαν Ελληνική Πλατφόρμα και σαν Οργάνωση Γη, θα καταλάβετε πώς προσπαθούμε να το πετύχουμε και βεβαίως κατά πόσον είσαστε και εσείς σε θέση να συμβάλλετε να συνεχίσουμε μαζί. Ξεκινάω με την Οργάνωση Γη. Η οποία, εάν τη ρωτήσετε την οργάνωση γιατί κάνει, θα σας πει ότι προσφέρουμε βιωματική εκπαίδευση και δημιουργούμε δράσεις για τη βιώσιμη ανάπτυξη, ιδίως της πόλης. Άρα ξεκινάμε από μια λογική ότι υπάρχει πάρα πολύ γνώση και πάρα πολύ πληροφορία και ρόλος μας είναι να τη φέρουμε σε ένα πιο απλό επίπεδο ώστε κάθε πολίτης σε καθημερινότητα να μπορέσει να πετύχει μικρές νίκες για τη βιώσιμη ανάπτυξη. Και όλα αυτά γιατί θεωρούμε ότι ο στόχος μας πρέπει να είναι να αλλάξουμε τον τρόπο που παράγουμε, που καταναλώνουμε, που συνδιαλασσόμεθα, που πώς φερόμαστε τελικά ο ένας τον άλλον και αυτό σημαίνει και το πώς φερόμαστε βεβαίως στον πλανήτη, γιατί εμείς είμαστε ο πλανήτης στο τέλος ημέρας. Άρα, τα προγράμματά μας χωρίζονται σε τρεις βασικές κατηγορίες, της κοινωνικής ενσωμάτωσης, της υπεύθυνης επιχειρηματικότητας και της σύνδεσης των ανθρώπων με τη φύση. Άρα, θεωρούμε ότι αντιμετωπίζουμε μεγάλα κοινωνικά ζητήματα. Η μακροχρόνια ενεργεία στην Ελλάδα έχει υπάρξει ένα πολύ σημαντικό, το ανέφερε και από την πολύ αρχή ο φίλος μου ο Παύλος. Το προσφυγικό τα πρόσφατα χρόνια, χρησιμοποιώντας νέες επιχειρηματικές προσεγγίσεις και δεδομένα, όπως η κοινωνική επιχειρηματικότητα, η νεοφύση επιχειρηματικότητα και ούτω καθεξής, την ίδια στιγμή προσφέροντας πάντοτε τη σύνδεση με τη φύση και την περιβαλλοντολογική δράση, για να μπορέσουμε επιτέλους στην Ελλάδα να αλλάξουμε την οτροπία που επικρατούσε όταν η οργάνωση Γη ξεκίνησε. Και η οτροπία αυτή ήταν ότι η κλιματική αλλαγή αφορά τις πολικές αρκούδες και όχι εμάς. Okay. Ότι οι άνθρωποι που ασχολούνται με την περιβαλλοντολογική δράση κατά τους περισσότερους είναι κάτι περίεργοι γραφικοί που προσπαθούν να κρατήσουν τους πάγους να μην ξεκολλήσουν και να συνειδητοποιήσουμε επιτέλους ότι αντιθέτως εμείς την κάνουμε τη ζημιά και την κάνουμε σε πόλεις σαν και αυτή που ζούμε εμείς στην Αθήνα
και από μας εξαρτάται τελικά να ξεκινήσει και η αλλαγή. Αναφέρθηκε πριν, αλλά κάτι επίσης σημαντικό είναι να αλλάξουμε την οτροπία ότι όλα αυτά δεν αφορούν την Ελλάδα. Αυτή είναι μια φωτογραφία από τη Μάνδρα, μίλησε εκτενώς και ο Χάρης και ο Παύλος για αυτά τα φαινόμενα, αλλά νομίζω ότι για πολλούς στην ηλικία μου στην Ελλάδα, εάν δεν βλέπαμε αυτό το εκκλησάκι στο μέσο της φωτογραφίας, πραγματικά θα πιστεύαμε ότι είναι σε κάποια άλλη χώρα, σε αυτές που κάποτε ονομάζαμε τριτοκοσμικές και δεν αφορά εμάς, λες και η κλιματική αλλαγή έχει σύνορα. Άρα, πολλά από αυτά που κάνουμε σχετίζονται, όπως είπαμε, με την εκπαίδευση. Μια από τις βασικές μας πρωτοβουλίες είναι τα προγράμματα για παιδιά και σχολεία, που επικεντρώνονται σε μεγάλο βαθμό στη μεγάλη σημασία που αναφέρθηκε πριν από το πού προέρχεται η τροφή μας, τι σημαίνει για τη διατροφή μας, για την οικονομία μας και για όλα αυτά τα οποία περισσότεροι πια νομίζω γνωρίζουμε. Επίσης, μια προσπάθεια να μιλήσουμε και να εδραιώσουμε μεθόδους βιολογικής πάντοτε, αλλά βιολογικής καλλιέργειας και στις αστικές καλλιέργειες, ένα καινούργιο κομμάτι το οποίο νομίζω μας αφορά όλους και βεβαίως σαν οργάνωση γη, επειδή μας διαφέρει η κοινωνική ενσωμάτωση, πέρα από το γενικό πληθυσμό, προσαρμόζουμε αυτά τα προγράμματα για ειδικές ομάδες, άτομα με ειδικές ανάγκες, πρόσφυγες, μακροχρόνιοι άνεργοι, τρίτη ηλικία κ.ο.κ. Έχουμε υποστηρίξει εμπράκτως την δημιουργία μιας υπεύθυνης επιχειρηματικότητας στην Ελλάδα μέσω του προγράμματός μας επιχειρηματικής εκπαίδευσης που ονομάζουμε iForia και έχει σαν υπότιτλο «Το καλλιεργούμε ωφέλιμες για τη γη και τον άνθρωπο επιχειρήσεις». Έχουμε ασχοληθεί αρκετά έντονα και με το προσφυγικό. Όπως αναφέρθηκε πριν, θα είναι το μεγαλύτερο ενδεχομένο ζήτημα που έχουμε αντιμετωπίσουμε σαν πλανήτη στις επόμενες δεκαετίες. Αλλά εδώ που τα λέμε, μια και εμείς επικεντρωνόμαστε και στα αστικά κέντρα, σε γενικές γραμμές, σε αστικά κέντρα όπως η Αθήνα, τα προβλήματα είναι τέτοια που δεν έχει καμία σημασία σε ποια χώρα έχεις γεννηθεί και μόνο μαζί πρέπει να προσεγγίσουμε τις λύσεις. Άρα, έτσι πως είναι μπερδεμένο σε γενικές γραμμές το τι κάνει η οργάνωση γη και επειδή για πολλά χρόνια μας ήταν δύσκολο να εξηγήσουμε πώς ασχολούμαστε με την περιβαλλοντολογική εκπαίδευση, απ' την άλλη στηρίζουμε την επιχειρηματικότητα και τελικά εργαζόμαστε και με πρόσφυγες, όταν παρουσιαστήκαν το 2015 οι παγκόσμιοι στόχοι, οι παγκόσμιοι στόχοι βιώσιμης ανάπτυξης, όπως αρχικά αναφερθήκαν και στη συνέχεια προσαρμοστήκαν σε στόχοι βιώσιμης ανάπτυξης, στην οργάνωση γη ενθουσιαστήκαμε. Ξεκινήσαμε και τα ταξίδια που λέει ο Παύλος, στο Κίτο του Εκουαδόρ, στο Παρίσι για την COP21 και ήταν για μας για μια πρώτη φορά πολύ εύκολο να εξηγήσουμε αυτό που ενστικτόδης λέγαμε κι εμείς, ότι όντως είναι συνδεδεμένα και αλληλένδετα όλα αυτά και η λύση τους μόνο ολιστικά μπορεί να προσεγγιστεί. Μας έδωσε επίσης και ένα μονοπάτι, το οποίο αρχίσαμε να ακολουθούμε. Το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν ότι θέλαμε να παρασύρουμε και το γενικό πληθυσμό, άρα τον πολίτη, να συμμετάσχει, γιατί μην ξεχνάτε ότι ναι, μεν είναι εκεί έξω για όλους όλα αυτά, αλλά έχουν ξεκινήσει από κράτη, είναι γραμμένα σε γλώσσα που αφορά τα κράτη, άρα θεωρούσαμε σημαντικό να ξεκινήσουμε μια καμπάνια για τους πολίτες, το ονομάσαμε Citizens for the Global Goals, συναντήσεις, παρουσιάσεις κ.ο.κ. Στη συνέχεια τα μεταφράσαμε στα ελληνικά, γιατί θεωρήσαμε ότι πρέπει πολύ γρήγορα να τα υιοθετήσουμε και στην Ελλάδα. Τα ανεβάσαμε και σε ένα slide το globalgoals.gr, όπου η φιλοδοξία μας είναι συνεχώς να ανεβάζουμε νέα δεδομένα όπως αυτά που έχουμε ακούσει σήμερα εδώ πέρα. Ενθουσιαστήκαμε τόσο που για προς στιγμή να αλλάξαμε και το λογότυπό μας για να δείξουμε πώς συγκλίνει η αποστολή μας με τις φιλοδοξίες και των παγκοσμίων στόχων. Και κάπου εκεί αρχίσαμε να συνειδητοποιούμε ότι, OK, πάει η περίοδος που βγαίνουμε όλοι με ένα καρτελάκι και λέμε: εμένα ο στόχος μου είναι το 15, εσένα ποιος είναι και πάμε όλοι μαζί. Και αρχίσαμε να βλέπουμε ότι πρέπει να βλέπουμε πώς μπορούμε να πετύχουμε συστημικές αλλαγές. Και τώρα μπαίνει και στην παρουσίαση και συζήτηση και η Ελληνική Πλατφόρμα για την Ανάπτυξη, η οποία είναι μια οργάνωση ομπρέλα οργανώσεων της κοινωνίας των πολιτών στην Ελλάδα, που αυτή τη στιγμή έχει παραπάνω από 20 μέλη. Και η λογική ξεκίνησε ότι πώς μπορούμε από κοινού να αυτοβελτιώσουμε, να προάγουμε την καλύτερη λειτουργία της ελληνικής κοινωνίας των πολιτών και να μην περιμένουμε απλώς το επόμενο σκάνδαλο, το οποίο μπορεί να σκάσει και να λέμε πω, δεν μας εμπιστεύεται το κοινό. Η Ελληνική Πλατφόρμα για την Ανάπτυξη, μέσα από διάφορες συνεργασίες, κατάφερε το 2017 να συμμετάχει σε ένα μεγάλο consortium, το οποίο ονομάστηκε Make Europe Sustainable for All, ή όπως εμείς ονομάσαμε για την Ελλάδα, Βιώσιμη Ευρώπη για Όλους. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο συγχρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ένα μεγάλο δίκτυο, το οποίο αποτελείται από 6 διεθνή και πανευρωπαϊκά και διεθνή δίκτυα, οι οποίοι
Εδώ είναι λάθος. Συμμετέχουν 19 χώρες, όπου έχουμε καταφέρει και έχουμε συσπυρώσει περισσότερες από 1.700 οργανώσεις και έχουμε ήδη μπορέσει και συνεργαστεί με 150 εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης και στόχος του προγράμματος είναι να καταφέρουμε να δημιουργήσουμε περισσότερες από 4.000 ενώσεις και συμμαχίες, ώστε τελικά να υπάρξει μια πανευρωπαϊκή συμμαχία για τους παγκόσμιους στόχους. Δύο πολύ σημαντικά κατ' εμέ κομμάτια της δραστηριότητας της ελληνικής πλατφόρμας μέσα αυτού του προγράμματος. Καταρχάς, ότι ξεκινήσαμε να γυρνάμε την Ελλάδα και να δούμε πώς μπορούμε να δουλέψουμε με οργανώσεις κοινωνίας των πολιτών, ώστε να δούνε πώς μπορούν να μετατρέψουν τα προγράμματά τους. Να τα... Κοκκινό. Α, είμαι στο ένα. Ωραία, προχωράω. Άρα, ξεκινήσαμε Θεσσαλονίκη και Αθήνα. Φέτος πάμε Τρίκαλα, Ιωάννα. Θα σας ενημερώνουμε. Εδώ είναι και η ομάδα της πλατφόρμας, όποιος θέλει να συνεργαστεί μαζί μας. Σημαντική στιγμή επίσης η μεγαλύτερη δράση που έχει γίνει στην Ελλάδα για ενημέρωση του κοινού, την οποία ονομάσαμε Βιώσιμη Ελλάδα για όλους, 17 days, 17 goals στην Ελλάδα, όπου συμμορφωθήκαμε με όλη τη δραστηριότητα που γίνεται και σε όλο τον κόσμο, αλλά να έχει και η Ελλάδα μία φωνή. Τώρα, η καμπάνια φέτος θα επικεντρωθεί στο Good Food for All, ώστε να μιλήσουμε για βιώσιμα διατροφικά συστήματα και για βιολογικές καλλιέργειες. Τώρα, να σας γυρίσω και να τελειώσω σιγά-σιγά, ναι. Για το πού έχει μείνει η οργάνωση υγείας όλα αυτά. Η οργάνωση υγείας έχει αποφασίσει ότι πρέπει να επικεντρωθεί στο στόχο 11, τι θα συμβεί στις πόλεις μας. Ο λόγος είναι απλός, γιατί η αύξηση η οποία έρχεται από τον οποιοδήποτε λόγο, είτε της μετανάστευσης είτε του δημογραφικού, θα είναι τεράστια. Η αύξηση δεν είναι από το 50% στο 80%, η αύξηση απόλυτα νούμερα είναι 100%. Είμαστε 3,5 δις στις πόλεις, θα βρεθούμε να είμαστε μεταξύ 2040 και 2050, να είμαστε 7 δις στις πόλεις και οι πόλεις μόνο ανθεκτικές δεν είναι. Άρα η φιλοσοφία μας είναι ότι η μάχη για τη ζωή στον πλανήτη θα κερδιθεί, θα χαθεί στις πόλεις. Επικεντρωνόμαστε λοιπόν στα προγράμματα που προσφέρουμε μέσα στον αστικό ιστό. Ξεκινάμε το Σάββατο ταράτσες στην Αθήνα και το σημαντικό δεν είναι μόνο να σκεφτούμε ποια είναι τα ωφέλη που τα γνωρίζουμε πρασινίζοντας μια πόλη σαν την Αθήνα, αλλά τι μπορεί να δημιουργήσει και για τη γειτονιά. Το πώς μπορεί η γειτονιά η ίδια να δημιουργήσει αυτούς τους ταρατσόκηπους, εμείς να δώσουμε τα εργαλεία θέλουμε. Τέλος, αναφέρω ότι συμμετέχουμε στο World Urban Campaign, μια πρωτοβουλία των Ηνωμένων Εθνών μέσω του UN Habitat, για το πώς η κάθε πόλη θα αναλάβει την ευθύνη της. Το ονομάσαμε The Athens We Need, μια συλλογική προσέγγιση σε επίπεδο γειτονιάς για να δημιουργήσουμε μια πράσινη, παραγωγική, ασφαλής, υγιή και σωστά σχεδιασμένη στην Αθήνα και βασίζεται στις αρχές της νέας αστικής ατζέντας, που είναι και η προσπάθεια των Ηνωμένων Εθνών να προσαρμόσει την εφαρμογή των παγκοσμίων στόχων της πόλης. Να πω λοιπόν επίσης ότι με μεγάλη χαρά θα θέλαμε να σας δούμε και τη Δευτέρα σε μια αδελφή παρουσίαση με τη σημερινή στο Σεράφιο, όπου παρουσιάζουμε τη νέα αστική ατζέντα στα ελληνικά και προκαλούμε ενδεχομένως, λέγοντας ότι μπορεί να αποτελέσει και εργαλείο για την επόμενη πολιτική ηγεσία στο επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης. Τέλος, να σας πούμε δύο πράγματα, ότι για μας και από τη δικιά μας πλευρά θεωρούμε ότι η Ατζέντα 2030 είναι μάλλον η δεύτερη πιο σημαντική, πιο φιλόδοξη, πιο ελπιδοφόρα, οικουμενική συμφωνία που έχει γίνει. Η πρώτη για την ανθρωπότητα. Η πρώτη για μας είναι η διακήρυξη των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, που έγινε το 1948 από το Ηνωμένα Έθνη και έτσι ξεκινήσαμε να έχουμε αυτή τη διεθνή κοινότητα. Και ο παραλληλισμός με τους παγκόσμιους στόχους είναι επίσης ότι τότε τα μέλη και τα κράτη δεσμευτήκανε ότι θα ενημερώσουν τους πολίτες τους και θα μπουν ακόμα και αφίσες στα σχολεία για το ποια είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα που όλοι πρέπει να μοιραζόμαστε. Άρα, το δεύτερο σημαντικό είναι ότι επιτέλους υπάρχει τρόπος να συνεργαστούμε. Τις 28 Ιουνίου του 2018, με αφορμή τις 1,000 μέρες υιοθέτησης, για πρώτη φορά σαν οργάνωση είχαμε μια πρωτοβουλία και μαζέψαμε τους εκπροσώπους και της ακαδημαϊκής κοινότητας και των επιχειρήσεων και της κοινωνίας των πολιτών, αλλά και την ίδια την ελληνική κυβέρνηση, να συζητήσουμε για πρώτη φορά σε ένα τραπέζι τι σημαίνει εφαρμογή στην Ελλάδα. Και αυτό λοιπόν στην ουσία θέλουμε να είναι και το επόμενο βήμα, και αυτή είναι και η πρότασή μας σαν ελληνική πλατφόρμα και σαν οργάνωση γη, η δημιουργία στην Ελλάδα ενός παρατηρητηρίου, ενδεχομένως σαν τα πρότυπα του GROW ή του multi-stakeholder σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου από κοινού θα παρακολουθήσουμε τα υπόλοιπα 11 χρόνια τι από όλα αυτά θα καταφέρουμε να κάνουμε και στην Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.
Ευχαριστούμε, Ντίνο. Για μένα, το γεγονός ότι οι ομιλητές μας θέλουν να πάρουν λίγο παραπάνω χρόνο δείχνει το πόσο πάθος έχουν για τη δουλειά τους και το γεγονός ότι αυτή η χώρα έγινε το πειραματόζω της λιτότητας την τελευταία δεκαετία στην Ευρώπη αναδεικνύει την προοπτική το πώς μπορούμε όλοι μαζί να τη μετατρέψουμε σε ένα ζωντανό εργαστήριο για την αειφορία και για τη βιώσιμη ανάπτυξη. Θέλω κλείνοντας αυτόν τον κύκλο των ομιλιών, να ευχαριστήσω το Βρετανικό Συμβούλιο στην Ελλάδα, το οποίο στήριξε την σημερινή εκδήλωση, καθώς επίσης και την SAICO, η οποία είναι η οργανώτρια του Athens Science Festival, ένα πολύ σημαντικό event επικοινωνίας επιστήμης στην Αθήνα και την Ελλάδα. Αλλά προτού ξεκινήσουμε τη συζήτηση, θα ήθελα να προσκαλέσω τη Στεφανία, η οποία είναι ένα πρόσφατο μέλος της ομάδας του GROW, ερχόμενη από το background της στην πολιτιστική διαχείριση και την ανάπτυξη κοινού. Η Στεφανία είναι συνιδρύτρια της ΜΚΟ Place Identity, όπου ειδικεύονται στο συμμετοχικό σχεδιασμό και θα σας μιλήσει για ένα spin-off μιας κοινότητας του GROW στην Ελλάδα, το κοινό έδαφος για την αειφορία, όπου πατάει επάνω στην κοινότητα GROW Place Greece στην Αλεξανδρούπολη, αλλά εξασφάλισε χρηματοδότηση μέσα από το Πράσινο Ταμείο για να τρέξει ένα κύκλο συμμετοχικών εργαστηρίων ακριβώς για να αρχίσει ο κόσμος στα χωριά, από την πόλη στην Ήπεθρο, να καταλαβαίνει όλο αυτό το παγκόσμιο πλαίσιο, να φέρουμε δηλαδή τον κόσμο στην Ήπεθρο, αλλά συγχρόνως να φέρουμε και την Ήπεθρο στον κόσμο, να ακούσουμε εμείς ποιες είναι οι προκλήσεις. Στεφανία. Θα μιλήσω από εδώ για να με ακούτε καλύτερα. Θα σας πω δύο λόγια για ένα μικρό project που ξεκινάει αυτή τη στιγμή στον Εύρο. Ακούσαμε πάρα πολλά για δορυφόρους, για αστέρια, για πράγματα που λες «Καλά, αυτά δεν γίνονται εδώ στην Ελλάδα, σιγά μην». Κι όμως γίνονται κάποια πράγματα και αξίζει αυτά να αναδειχτούν. Ένα από αυτά είναι το έργο «Κοινοέδαφος» που ξεκινάει αυτή τη στιγμή στον Εύρο. Όπως ανέφερε ο Παύλος, πρόκειται για ένα spin-off του GROW, άρα σχετίζεται με τους ίδιους τρεις στόχους. Φορέας υλοποίησης είναι η Place Identity Clusters, μία ΜΚΟ που έχει ασχοληθεί ενεργά με το συμμετοχικό σχεδιασμό, την εισαγωγή, εφαρμογή, προσαρμογή εργαλείων από το σχεδιασμό ενός μιας πλατείας σε μια πόλη έως το σχεδιασμό ενός νέου συντάγματος για την Ελλάδα. Βλέπετε τους φορείς που υποστηρίζουν σε τοπικό αλλά και σε εθνικό επίπεδο το κοινό έδαφος. Και ουσιαστικά αυτό που προσπαθούμε να προσεγγίσουμε είναι να δημιουργήσουμε το κοινό έδαφος ανάμεσα σε αυτές τις έννοιες. Αποτελεί λοιπόν μία πλατφόρμα ενημέρωσης, συμμετοχής και δράσης για τη βελτίωση της ποιότητας του εδάφους, την αποκατάσταση των υποβαθμισμένων εδαφών και την αειφόρο διαχείριση των φυσικών και γεωργικών πόρων. Στόχος είναι να αναδείξει στο ευρύ κοινό τη σημασία του εδάφους για την αγροτική παραγωγή, την προσαρμογή και τη μετρίαση των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής, αλλά και την εξέλιξη του ανθρώπινου πολιτισμού. Ξεκινώντας λοιπόν από τη Θράκη και ξεκινώντας από την κοινότητα του GROW Place Greece, που έχει έδρα την Αλεξανδρούπολη και μέλη σε όλο τον Εύρο, ξεκινάμε μια διεπιστημονική έρευνα και την υλοποίηση συμμετοχικών βιωματικών εργαλείων σε καφενεία των χωριών του Εύρου, εμπλέκοντας τους κατεξοχήν διαχειριστές της γης, καλλιεργητές, παραγωγούς, γεωπόνους, επιχειρηματίες του πρωτογενούς τομέα, αλλά και του δευτερογενούς, προκειμένου να αναδειχθούν προκλήσεις, προτάσεις, αφηγήματα και λύσεις που σχετίζονται με τις χρήσεις γης, τη βιώσιμη αγροτική παραγωγή και την προστασία και βελτίωση των εδαφών. Οι δράσεις αυτές θα διαμορφώσουν μία από τα κάτω στρατηγική και θα παρέχουν περιεχόμενο για μία ευρεία καμπάνια ευαισθητοποίησης του κοινού, η οποία αποτελείται από εκπαιδευτικά εργαστήρια για παιδιά που ξαναέρχονται σε επαφή με το έδαφος βιωματικά, για εφήβους που μπαίνουν σε διαδικασία debate για τους βιώσιμους στόχους για την ανάπτυξη, αλλά και βεβαίως ανοιχτές εκδηλώσεις ενημέρωσης κοινού, δράσεις ευαισθητοποίησης για τους καταλύτες της αλλαγής
και μία καμπάνια ενημέρωσης με δράσεις δημοσιότητας στον τοπικό, εθνικό και διεθνή τύπο. Η καινοτομία του έργου έγκυται στη διεπιστημονική μεθοδολογία ανάπτυξής του, η οποία βασίζεται στη σύνθεση σύγχρονων εργαλείων που γεφυρώνουν τις φυσικές επιστήμες με την εθνογραφία και την πολιτισμική ταυτότητα τόπου με την κοινωνική καινοτομία για την αειφορία. Κατά τη διάρκεια του έργου, λοιπόν, τα εργαλεία που θα εφαρμόσουμε στο Νότιο Εύρο θα παράξουν ανοιχτά εγχειρίδια και πρωτότυπες εφαρμογές επικοινωνίας για διάχυση και χρήση από άλλους οργανισμούς, άλλες ομάδες, άλλες κοινότητες σε όλη την Ελλάδα που ήδη εστιάσουν σε διαφορετικούς στόχους για τη βιώσιμη ανάπτυξη. Ξεκινάμε, λοιπόν, από τον Εύρο και ευχόμαστε τα εργαλεία και τα αποτελέσματα που θα προκύψουν από το κοινό έδαφος να επιταχύνουν, να διασυνδέσουν όλους τους ανθρώπους που ήδη εδώ και χρόνια και ως καθώς μπαίνουμε στο 2020 και προσεγγίζουμε το 2030, ξεκινούν να φέρουν την Ελλάδα πιο κοντά σε ένα βιώσιμο μέλλον. Σας ευχαριστούμε πολύ και μπορείτε να μείνετε συντονισμένοι για τις δράσεις μας. Θα καλέσω τη Γιούλη Κυριαζή να μας πει δύο λόγια για δύο ακόμα έργα. Όπως σας ανέφερα, το κοινό έδαφος χρηματοδοτείται από το Πράσινο Ταμείο. Έχει ανοίξει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον πρόγραμμα με τίτλο «Καινοτόμες δράσεις με τους πολίτες». Η Γιούλη θα μας πει δύο λόγια για το παρατηρώ.gr, το οποίο ήταν ένα άλλο έργο επιστήμης πολιτών που ολοκληρώθηκε και παραδόθηκε πλέον. Και θα μας πει και δύο λόγια για το Athens Science Festival και το φετινό θέμα, το οποίο νομίζω θα μας εμπνεύσει όλους. Γιούλη. Καλησπέρα. Είμαστε προς το τέλος της εκδήλωσης. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομη. Ευχαριστούμε και εμείς την πρόσκληση, τον Παύλο και τη Στεφανία. Πραγματικά και εγώ έχω εντυπωσιαστεί, καθώς γνωρίζω σταδιακά την πλατφόρμα του Grow, έμεινε η προσοχή μου σε... Είναι πολλά τα σημεία που μπορεί να... να θαυμάσει, τέλος πάντων, σε αυτό το έργο. Έμεινε η προσοχή μου στο κομμάτι της πλατφόρμας που αναφέρεται στην εκπαίδευση των πολιτών. Και εγώ εκπροσωπώ την οργάνωση ΣΑΙΚΟ, ένας μη κερδοσκοπικός εκπαιδευτικός οργανισμός που ασχολείται με την επικοινωνία των επιστημονικών θεμάτων στο ευρύ κοινό με καινοτόμους, πρωτότυπους, κατανοητούς τρόπους. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Έτσι, έχουμε ασχοληθεί και εμείς με κάποια έργα τα οποία έχουν αυτό το σκοπό. Πριν σας μιλήσω για το Παρατηρώ, που είναι ένα πρόγραμμα επιστήμης των πολιτών, ήθελα να σας αναφερθώ σε μια άλλη ιδιότητά μου που έχει να κάνει ότι πρόσφατα πήρα τη διδακτορική μου διατριβή πάνω στη διδασκαλία της οικολογίας. Και ένα πολύ ενδιαφέρον έβριμα για τον Παύλο και για τον κύριο Μαχαίρα, που ασχολούμαστε και για θέματα εκπαίδευσης, είναι ότι ανάμεσα στις έννοιες μετρούσα το επίπεδο περιβαλλοντικού εγγραμματισμού των αποφύτων του ελληνικού σχολείου, σε ένα μεγάλο δείγμα 1000 αποφύτων από όλη την Ελλάδα. Και ένα από τα ευρήματα ήταν ότι από τις έννοιες που είχαν τις λιγότερες γνώσεις οι μαθητές, ήταν η έννοια του εδάφους. Οπότε αυτό σας καλώ να συνεργαστούμε, έτσι ώστε το επίπεδο εγγραμματισμού του, τουλάχιστον ως προς αυτή την έννοια, τι σημαίνει έδαφος, τι σημαίνει σημασία του εδάφους, η οποία είναι και αρκετά παραμελημένη στα σχολικά μας εγχειρίδια, να προκαλέσουμε μία αλλαγή από πολύ μικρότερη ηλικία. Περνώντας τώρα σε αυτό που ήρθα να σας παρουσιάσω, ένα έργο επιστήμης των πολιτών, που έγινε με πρωτοβουλία της οργάνωσης Άνιμα, όπως γνωρίζετε, που ασχολείται με την προστασία της άγριας ζωής, ζήτησε τη βοήθειά μας στο να αναβαθμίσουμε και να επικοινωνήσουμε καλύτερα μία ιδέα η οποία δεν είναι πρωτότυπη, υπάρχει και στο εξωτερικό, είναι αυτή ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το application του κινητού μας για να προστατεύσουμε την άγρια ζωή. Πώς γίνεται αυτό? Με έναν πολύ απλό τρόπο. Υπάρχουν αντίστοιχες πλατφόρμες στο εξωτερικό, όμως δεν είναι... Είναι περισσότερο για επιστήμονες και λιγότερο για τους πολίτες. Η καινοτομία εδώ είναι ότι αναλάβαμε να το κάνουμε πολύ προσιτό στο ευρύ κοινό. Σας καλώ λοιπόν και εσείς να επισκεφτείτε το παρατηρώ.gr, να κατεβάσετε στο κινητό σας την εφαρμογή και να τη χρησιμοποιήσετε για την προστασία της άγριας ζωής. Πώς γίνεται αυτό? Όταν συναντήσουμε ένα νεκρό ή τραυματισμένο ζώο, που μπορεί να γίνει σε διάφορους δρόμους της επαρχίας ή και μέσα, ακόμα και μέσα στην Αθήνα μπορεί να συμβεί, ή στα προάστια αυτής,
Κάνουμε μια πολύ εύκολη καταγραφή που δεν χρειάζεται να είσαι επιστήμονας για να την κάνεις. Και μέσω αυτής της καταγραφής, επειδή εμείς ως επιστήμονες συλλέγουμε τα δεδομένα στην πλατφόρμα, μετά μπορούμε να κάνουμε και κάποια έργα για να τα προστατεύσουμε. Ένα πολύ μικρό βίντεο που δείχνει πώς λειτουργεί αυτή η πλατφόρμα θα σας δείξουμε εδώ. Είδες ένα πληγωμένο ζωάκι και λυπάσαι, πονάς, θες να βοηθήσεις. Ψυχούλα είναι. Τι να κάνεις? Θα λερώσει το αυτοκίνητο. Βιάζεσαι. Πρέπει να φύγεις. Δεν μπορείς να βοηθήσεις. Φεύγεις. Πού πας? Υπάρχει τρόπος να βοηθήσεις. Βγάζεις το κινητό, ανοίγεις την εφαρμογή του παρατηρώ.gr. Αρχικά, ενημερώνεις ένα κέντρο περίθαλψης για να λάβεις τις πρώτες οδηγίες που θα βοηθήσουν το ζωάκι. Κινδυνεύει το ίδιο, αλλά και οι υπόλοιποι στο δρόμο. Μετά, βγάζεις φωτογραφία και καταγράφεις το περιστατικό και την τοποθεσία του στη φόρμα του παρατηρώ.gr. Αν το ζωάκι είναι νεκρό, δεν μπορείς να το βοηθήσεις. Όμως με την καταγραφή του περιστατικού, βοηθάς την πρόληψη άλλων παρόμοιων συμβάντων. Η επιστημονική ομάδα του παρατηρώ.gr αναλύει τα δεδομένα που καταχωρούνται από όλους τους χρήστες και προσφέρει λύσεις. Έτσι, μαζί, μπορούμε να σώσουμε ζωές και να βοηθήσουμε στην πρόληψη άλλων παρόμοιων περιστατικών. Παρατηρώ.gr. Κατέβασε την εφαρμογή. Προστάτευσε την άγρια ζωή. Ο κύριος Χέμεντ, νομίζω στην παρουσίασή του, ανέφερε ότι το 79% των Ευρωπαίων πολιτών έχουν devices. Αυτό καταλαβαίνουμε και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, πόσα δεδομένα και τι αποτελέσματα θα μπορούσαμε να έχουμε ως πολίτες της Ευρώπης, οι πολίτες του κόσμου, πάνω και στο συγκεκριμένο θέμα, που είναι ένα παράδειγμα. Και περνώντας τη δεύτερη πρωτοβουλία, να αναφερθώ κι εγώ, είμαι εδώ και με την ιδιότητα της επικεφαλής διοργάνωσης του Athens Science Festival, που είναι ένας θεσμός που βρίσκεται στην έκτη χρονιά του. Να διορθώσω τον Παύλο. Η ΣΑΙΚΟ είναι ο κεντρικός διοργανωτής και είχε την πρωτοβουλία, αλλά μαζί με εμάς οι διοργανωτές είναι το Βρετανικό Συμβούλιο, το British Council της Ελλάδας. Είναι η Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων, που μας δίνει αυτό τον πολιτιστικό χώρο και συνδράμει και αυτή πολύ σημαντικά, έτσι ώστε να έχουμε κάθε χρόνο αυτό το αποτέλεσμα. Για φέτος είναι το Υπουργείο Περιβάλλοντος και είναι ο Σύνδεσμος Υποτρόφων του Ιδρύματος ΟΝΑΣΗ και είναι και η Γενική Γραμματεία Έρευνες και Τεχνολογίας. Αναφέρθηκα ειδικά στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, γιατί αποφασίσαμε ως Οργανωτική Επιτροπή φέτος το κύριο μήνυμα του φεστιβάλ να έχει να κάνει με την αειφορία, να έχει να κάνει, όπως δώσαμε ας πούμε, ένα σύνθημα, ονομάζεται Athens Re-Science Festival. Κάτι αλλάζει, που σημαίνει ότι καλούμε όλους τους πολίτες να αλλάξουν νοοτροπία και να την αλλάξουν τώρα, γιατί τώρα είναι σημαντικό να πάρουμε κάποιες αποφάσεις. Καλούμε όλους τους συνεργάτες που παρουσίασαν σήμερα να συμμετέχουν στο φεστιβάλ που υποστηρίζεται από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και να δείξουμε στους πολίτες πώς μπορούμε να αλλάξουμε τη ζωή τους. Μια μικρή παρουσίαση του φεστιβάλ για να έχετε μια εικόνα με ποιους τρόπους γίνεται αυτό για το ευρύ κοινό είναι από προηγούμενη εκδήλωση.
2 με 7 Απριλίου του 2019 στην Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίος. Σας περιμένουμε και ως επισκέπτες αλλά και ως συμμετέχοντες. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε, Γιούλη, για την πολύ σημαντική δουλειά που κάνετε για την επικοινωνία της επιστήμης. Θα καλέσω τους ομιλητές μας να έρθουν ξανά επάνω στη σκηνή, να κάνουμε μια μικρή συζήτηση. Και θα πάρουμε και κάποιες ερωτήσεις από το κοινό. Έχει περάσει λίγο η ώρα, αργήσαμε να ξεκινήσουμε. Συγγνώμη. Αλλά θα έχουμε και την ευκαιρία να πιούμε και ένα κρασάκι έξω μετά, όπως πολύ μας αρέσει εμάς εδώ στην Ελλάδα και όπως είμαι σίγουρος πως οι συνάδελφοί μας από το εξωτερικό θα εκτιμήσουν ιδιαίτερως. Θα ήθελα να σας ζητήσω και να σας παρακαλέσω να είστε σύντομοι στις τοποθετήσεις σας για να ακούσουμε κάποιες ερωτήσεις από το κοινό. Θα απευθύνω τις ερωτήσεις στους διεθνείς ομιλητές μας στα αγγλικά και στους Έλληνες στα ελληνικά. Drew, we got a very good overview of what the GROW Observatory is offering to the world and to science and the society. But also we had some inputs of, the official scientific Earth observation happening from institutions like the National Observatory, the NGOs, the Copernicus program, and of course the dynamic that exists in the Greek society, in the European society, in terms of advocating for better policy and social transformation. I wanted to ask you, also in the context of your recent move to the